Κύριε Δανέλη, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Επειδή φαντάζομαι ότι όλοι συμφωνούμε πως η Βουλή των Ελλήνων δεν νομοθετεί εν κενό και επειδή η κλεψίδρα αδειάζει, ο χρόνος τελειώνει, το no return point νομίζω είναι μπροστά μας και το πλησιάζουμε, και επειδή έχουμε πλέον την επίσημη ομολογία ανάληψης κεντρικά πια της διαπραγμάτευσης από τον Πρωθυπουργό με την κυρία Μέρκελ, είχαμε και τις δραματικές δηλώσεις του Αντιπροέδρου, του κυρίου Δραγασάκη, για ουσιαστική χρεοκοπία της διαπραγμάτευσης όπως ακολουθείται μέχρι τώρα, νομίζω ότι απαιτείται όσο ποτέ η επίσημη ενημέρωση της Βουλής των Ελλήνων από την κυβέρνηση, τον Πρωθυπουργό ή, επειδή είναι σε εξέλιξη η διαπραγμάτευση, τουλάχιστον των πολιτικών αρχηγών. Το νομοσχέδιο για την ΕΡΤ προστίθεται σε μια αλυσίδα νομοσχεδίων που οικοδομούν ένα κομματικό κράτος με προσλήψεις κάθε είδους. Όμως εδώ, κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, δεν έχουμε έναν ακόμα δημόσιο φορέα. Έχουμε ένα δημόσιο φορέα ενημέρωσης και όχι κομματικής προπαγάνδας. Είναι πολλοί αυτοί που υποστηρίζουν ότι οι απόψεις, οι προτάσεις και οι εφαρμοσμένες πολιτικές για τη δημόσια ραδιοτηλεόραση υποδεικνύουν και αποκαλύπτουν πολλά για τη φυσιογνωμία και την ταυτότητα κάθε πολιτικής δύναμης. Κυρίως δε υποδηλώνουν τη σχέση τους με τη δημοκρατία. Αν έτσι έχουν τα πράγματα, τα συμπεράσματα για την πρώτη φορά αριστερά κυβέρνηση με βάση το νομοσχέδιο που εισηγείται δεν νομίζω ότι είναι κολακευτικά. Και είναι βέβαιο πως ο δημόσιος ραδιοτηλεοπτικός φορέας θα αποτελεί το πρώτο λάφυρο επί το οποίο θα επιπίπτει κάθε νεοεκλεγμένη κυβέρνηση για να το λαιλατεί, να το ξεθεμελιώνει και πάλι από την αρχή. Θα είναι η πλατεία κλαθμόνος του 21ου αιώνα δηλαδή, ανεξάρτητα από τις αγαθές προθέσεις του Υπουργού. Ας κάνουμε ένα σύντομο flashback που μπορεί να μας βοηθήσει στη συζήτηση. Η πολύπαθη ιστορία της ελληνικής δημόσιας ραδιοτηλεόρασης χαρακτηρίζεται σε όλη της την πορεία από τις παθογένειες που ταλανίζουν σχεδόν το σύνολο των δημοσίων φορέων της χώρας. Κρατικιστική νοοτροπία, κομματισμός, συντεχνιασμός, πελατειακό σύστημα. Έχει όμως μια ιδιοτυπία. Γενετικά προβλήματα επικαθόρισαν την ανάπτυξή της και διαμόρφωσαν ένα ασφυκτικό ομφάλιο λόρο με την εκάστοτε κυβέρνηση, διαχρονικά. Η μέρα ραδιοφωνία γεννήθηκε μέσω της δικτατορίας μεταξά, η δε τηλεόραση μεσούσης της 7χρονης δικτατορίας. Οι δημιουργικές εξαιρέσεις ποτέ δεν έγιναν ο κανόνας για τη δημόσια ραδιοτηλεόραση, δυστυχώς. Η πορεία αυτή δεν μπορεί να λησμονείται και να καθαγιάζεται εκ των υστέρων, ειδικά αναδεικνύοντας τις εξαιρέσεις και αποκρύπτοντας τις παθογένειες, επειδή διακόπη με βίαιο, απολύτως αυταρχικό και απαράδεκτο τρόπο στις 11 Ιουνίου του 2013, όταν επελέγει το μαύρο έναντι της εκαθάρισης και μεταρρύθμισης εν λειτουργία ενός προβληματικού φορέα. Τα προβλήματα τα οποία εμφανίστηκαν στη συνέχεια οφείλονταν στο ότι δεν υπήρξε κανένα σχέδιο για την επόμενη μέρα. Παρ' όλα αυτά, η εξέλιξη της περίοδου ΝΕΡΙΤ δεν ήταν προσδιορισμένη από τη μοίρα. Αντίθετα, αποτέλεσε και αυτή μια χαμένη ευκαιρία με ευθύνες της τότε κυβέρνησης και των επιλογών της, με δεδομένο πως το θεσμικό πλαίσιο που εξ ανάγκης είχε υιοθετηθεί ήταν το πιο προχωρημένο από τα προηγούμενα. Αντί να οδηγούμαστε σε σύγχρονο και δημοκρατικό θεσμικό πλαίσιο, απλώς αποκαθίσταται το brand name ERT και κάποιες από τις αδικίες του Ιουνίου του 2013. Κατά τα άλλα, το νομοσχέδιο διαμορφώνει ένα φορέα απολύτως εξαρτημένο από την εκάστοτε κυβέρνηση, ο οποίος επιπλέον δεν έχει κανένα εχέγγυο βιωσιμότητας όσον αφορά τα οικονομικά του, το μέγεθος, αλλά και την ποιότητα και τη σύνθεση του προσωπικού του. Τύχες Γιάννη, τύχα πάντα δηλαδή. Και μάλιστα σε χειρότερη εκδοχή. Ας τα δούμε όμως ένα-ένα, ξεκινώντας από την ασφικτική εξάρτηση. Πρώτο, γιατί διατηρούμε ένα υπουργό αρμόδιο για τη δημόσια ραδιοτηλεόραση? Ποια άλλη αναπτυγμένη χώρα διαθέτει ανάλογη υπουργική αρμοδιότητα? Σε ποια ευρωπαϊκή χώρα απόλυτο αφεντικό της δημόσιας ραδιοτηλεόρασης είναι ένας υπουργός? Πού ακούστηκε το στρατηγικό σχέδιο δημόσιας ραδιοτηλεόρασης να εγκρίνεται από τον αρμόδιο υπουργό? Δεύτερο, με το νομοσχέδιο επιμένεται στην κατάργηση του Εποπτικού Συμβουλίου που προέβλεπε ο 4173 του 2013. Γνωρίζετε πως η πλειοψηφία των ανεπτυγμένων χωρών διαθέτει ένα διπολικό σχήμα στη διακυβέρνηση των δημόσιων ραδιοτηλεοράσεων τους.
Γνωρίζετε πως αυτό το σχήμα καθιερώθηκε σταδιακά ώστε να διασφαλίζεται καλύτερα η ανεξαρτησία τους? Προφανώς και το γνωρίζετε, απλώς δεν θέλετε αυτή την ανεξαρτησία. Τρίτο, το Διοικητικό Συμβούλιο που εισηγείστε είναι το μοναδικό όργανο της νέας ΕΡΤ, εξαρτάται και διορίζεται από την κυβέρνηση. Ο Υπουργός κάνει την προκήρυξη, οι υποψήφοι δεν δημοσιοποιούνται, ο Υπουργός εισηγείται, η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας εκφράζει άποψη και εν τέλει ο Υπουργός επιλέγει. Μάλιστα, μαθαίνουμε από δημοσιεύματα πως σκοπεύετε να προκηρύξετε τις θέσεις αυτές εντός ενός τριημέρου. Δεν ξέρω αν ισχύει, αλλά αυτό στενεύει ακόμα περισσότερο τα πράγματα. Θεωρείτε σύγχρονη, ευρωπαϊκή, δημοκρατική και συνενετική αυτή τη μέθοδο? Ανεξαρτήτως των προβλέψεων του κανονισμού της Βουλής, μπορούμε να νομοθετήσουμε, έτσι ώστε η Επιτροπή Θεσμών και Διαφάνειας της Βουλής να αποφασίζει με πλειοψηφία 3/5, που είναι εφικτή, για την επιλογή των μελών του ΔΣ. Τέταρτο, από πού και ως πού επιστρέφουμε στην εποχή των κομματικών τοποθετήσεων στις θέσεις ευθύνης της εταιρείας, γιατί μην μου πείτε ότι είναι τυχαίο ότι απουσιάζει κάθε αναφορά στον τρόπο με τον οποίο γίνεται η επιλογή των στελεχών της νέας ΕΡΤ. Σε πολλές περιπτώσεις το νομοσχέδιο αναφέρεται σε δημόσια προκήρυξη, σε πρόσκληση ενδιαφέροντος και ούτω καθεξής. Για τους γενικούς διευθυντές, τους διευθυντές, τους συντονιστές και άλλα, απόλυτη σιωπή. Δεν νομίζουμε ότι είναι τυχαίο. Προφανώς επιδιώκεται οι τοποθετήσεις αυτές να γίνονται από το Διευθύνοντα Σύμβουλο ή το Διοικητικό Συμβούλιο που έχει διορίσει ο Υπουργός, δηλαδή από τον ίδιο τον Υπουργό. Ας πάμε τώρα στο δεύτερο μεγάλο πρόβλημα του νομοσχεδίου, την ανυπαρξία βιωσιμότητας όσον αφορά και το οικονομικό αλλά και τη σύνθεση του προσωπικού. Και βεβαίως όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι είναι κακό να χτίζουμε στην άμμο νομοσχέδια. Σε σχέση με το αδιέξοδο στα οικονομικά, με βάση και τα όσα αναφέρει η αιτιολογική έκθεση του νομοσχεδίου για το μισθολογικό κόστος, το εγχείρημα απλώς δεν βγαίνει. Γιατί λοιπόν δεν μας λέτε από τώρα τι θα κάνετε? Θα προχωρήσετε σε μεγάλη αύξηση του ανταποδοτικού τέλους με μεσοπρόθεσμα? Θα μειώσετε σε σύντομο χρονικό διάστημα τον αριθμό του προσωπικού που θα προσλάβετε? Ή μήπως θα σταματήσετε να αποδίδετε μέρος του ανταποδοτικού τέλους στον κρατικό προϋπολογισμό? Το τελευταίο θα σήμαινε διαπραγμάτευση ή και σύγκρουση με τους θεσμούς, ισοδύναμα μέτρα, πράγμα που ο Υπουργός στην Επιτροπή το απέκλεισε. Δύο λόγια για να γίνει κατανοητό το πρόβλημα, μιλώντας συγκεκριμένα, που σημαίνει με αριθμούς. Ο δημόσιος ραδιοτηλεοπτικός φορέας εντάσσεται στο πεδίο του μεσοπρόθεσμου πλαισίου δημοσιονομικής στρατηγικής 15-18, το οποίο αποτυπώνει τα όρια και τις δεσμεύσεις που αναλαμβάνονται ως προς τα έσοδα και τις δαπάνες όλων των υποτομέων της γενικής κυβέρνησης. Για τον λόγο αυτό, σύμφωνα με το στρατηγικό σχέδιο της ΝΕΡΙΤ, τα έσοδα από το ανταποδοτικό τέλος προβλέπονταν να ανέλθουν σε περίπου 200 εκατομμύρια ευρώ ανά έτος και από αυτά περίπου τα 105 εκατομμύρια θα όδευαν στο πλεόνασμα του κρατικού προϋπολογισμού και περίπου 95 εκατομμύρια κατά έτος θα απέμεναν στην ΝΕΡΙΤ. Το σχεδιασμό και τις υποχρεώσεις αυτές κληρονομεί τώρα και η ΕΡΤ. Με βάση αυτό το πλάνο, στο στρατηγικό σχέδιο της ΝΕΡΙΤ για την πενταετία, προβλέπονταν ετησίως 18 εκατομμύρια ευρώ ως μέσο μισθολογικό κόστος, 32 εκατομμύρια για ανελαστικά λειτουργικά έξοδα, 35 εκατομμύρια για πρόγραμμα, 8 για επενδύσεις και 10 για φόρους. Τώρα που το μισθολογικό κόστος ανεβαίνει στα 60 εκατομμύρια, πώς, όπως αναφέρεται στην εισηγητική έκθεση του νομοσχεδίου, με τα βίας καλύπτονται τα μισθολογικά και τα ανελαστικά έξοδα της εταιρείας, καθώς το άθροισμά τους είναι 92 εκατομμύρια και δεν απομένει τίποτα για πρόγραμμα και επενδύσεις. Θέλουμε λοιπόν να δημιουργήσουμε μια αυτοαναφορική εταιρεία που δεν θα λειτουργεί προς όφελος των πολιτών που θα είναι και οι χρηματοδότες, αλλά απλώς για να πληρώνουμε τους υπαλλήλους της? Και προειδοποιούμε ότι αυτό είναι το καλό σενάριο, διότι η πραγματικότητα αναφέρει πως η ΔΕΗ για το 2014, αντί για τα 200 εκατομμύρια που προβλέπονταν, καταλόγισε μόνο 166 εκατομμύρια για το ανταποδοτικού τέλους και τελικά εισέπραξε λόγω διακοπών συνδέσεων και απλήρωτων λογαριασμών μόλις 132 εκατομμύρια ευρώ. Εν ολίγης, για τη δημόσιο ραδιοτηλεοπτικό φορέα έμειναν 27 εκατομμύρια. Βάλτε την πραγματικότητα δίπλα στο νομοσχέδιο και το αδιέξοδο νομίζω ότι είναι πασιφανές. Εξού και τα ερωτήματα που απίφθηνα εισαγωγικά. Σε σχέση με το αδιέξοδο στο προσωπικό, με το νομοσχέδιο επαναπροσλαμβάνεται όσους και όσες ήταν στην ΕΡΤ τον Ιούνιο του 2013, στους οποίους προστίθενται και όσοι προσλήφθηκαν στην ΕΡΤ με σύμβαση αορίστου χρόνου. Συμφωνούμε.
Και μάλιστα προτείνουμε να προσθεθούν με συμβάσεις 5μηνης διάρκειας και όσοι και όσες είχαν το 2013 σύμβαση ορισμένου χρόνου και όσοι λίγοι από τη δημόσια τηλεόραση δεν προέρχονται από την ΕΡΤ και δεν είχαν ή δεν πρόλαβαν να αποκτήσουν σύμβαση αορίστου χρόνου με την ΕΡΤ. Αυτή η απόφαση που πρέπει να συμπληρωθεί, όπως είπα, είναι ορθή για λόγους αποκατάστασης αδικίας που έφερε το μαύρο. Δεν σημαίνει όμως ότι η αποκατάσταση της αδικίας που πρέπει να γίνει είναι και ορθολογική έτσι όπως έρχεται για να δημιουργηθεί μια νέα εταιρεία χωρίς τις παθογένειες του παρελθόντος και χωρίς να αγνοεί τα οικονομικά δεδομένα τα οποία περιγράψαμε. Κάποια από τα ερωτήματα που δημιουργούνται. Είναι δυνατόν να καλείται ανθρώπους να επιστρέψουν στην ΕΡΤ χωρίς να έχει προαποφασιστεί τι ποσά πρέπει να επιστρέψουν από τις αποζημιώσεις που είχαν λάβει? Είναι δυνατόν να μην αποτελεί προϋπόθεση η έκδοση της σχετικής υπουργικής απόφασης για την εκκίνηση των διαδικασιών επιστροφής? Θα χαρίσετε αυτές τις αποζημιώσεις, πράγμα που θα είναι σκανδαλώδες, ή θα αποφασίσετε εκ των υστέρων, όπως προβλέπει το νομοσχέδιο, με αποτέλεσμα η νέα εταιρεία να κινείται πάνω σε κινούμενη άμμο όσον αφορά το προσωπικό της? Είναι δυνατόν να μην προβλέπετε σε ένα χρονικό ορίζοντα, παραδείγματος χάρη 5μήνου, έλεγχο πιστοποιητικών και αποφάσεων για όσους και όσες επιστρέψουν? Είναι δυνατόν να αγνοείτε όσα ακούστηκαν και εσείς κατεξοχήν τα λέγατε ως αντιπολίτευση για τους διαγωνισμούς επινέριτ? Είναι δυνατόν να αγνοείτε όσα είναι γνωστά για τις μονιμοποιήσεις του Προεδρικού Διατάγματος Παυλόπουλου και για να μην ξεχνιόμαστε εκείνου που διπλασίασε το δημόσιο και συνέβαλε στη χρεοκοπία τα μάλα? Να υπενθυμίσουμε μόνο πως εκκρεμεί μηνυτήρια αναφορά στον Άριο Πάγο για 700 από τις 1500 σχετικές αποφάσεις και είναι σε εξέλιξη. Είναι δυνατόν να αγνοείτε πως η νέα ΕΡΤ θα έχει παγκοσμίως το μεγαλύτερο ποσοστό διοικητικού προσωπικού? Υπάρχει σύγχρονη εταιρεία που είναι βιώσιμη με το 30% των απασχολουμένων να είναι διοικητικό-οικονομικό προσωπικό? Είναι δυνατόν να μην προβλέπει το νομοσχέδιο διαδικασίες με συγκεκριμένο χρονικό ορίζοντα ώστε να θεραπευθεί αυτό το πρόβλημα? Είναι δυνατόν να μην προβλέπετε με βάση όλα τα προηγούμενα αλλά και με βάση το σχεδιασμό της νέας ΕΡΤ, από τον οποίο θα προκύψουν οι ανάγκες σε ανθρώπινο δυναμικό, διαδικασίες αξιολόγησης και κινητικότητας για μέρος του προσωπικού, ώστε να αποσχοληθεί αξιοκρατικά και αποτελεσματικά εκεί που θα καλύπτει πραγματικές ανάγκες? Λέμε λοιπόν εμείς στο ποτάμι ναι στην αποκατάσταση των αδικιών του μαύρου, αλλά λέμε όχι στην αναπαγωγή των στρεβλώσεων, των παθογενειών και των αδιεξόδων του παρελθόντος. Θα μπορούσα να παραθέτω για πολλή ώρα ακόμα προβληματικά στοιχεία του νομοσχεδίου πέραν των δύο κεντρικών του προβλημάτων που παρέθεσα προηγουμένως. Δεν θα το κάνω ώστε να επικεντρωθούμε στα βασικά. Άλλωστε θα επανέλθουμε στην κατάρθρο συζήτηση. Θα ήθελα όμως να κάνω δύο επιπλέον αναφορές. Εισάγεται για παράδειγμα διευρυμένο αριθμό εκπροσώπων εργαζομένων στο Διοικητικό Συμβούλιο, επιστρέφοντας τις περιόδους της συνδίκησης και της επακόλουθης συνδικαλιστικής διαφθοράς που τόσο έχουν κοστίσει. Μας λέτε βέβαια πως οι εκπρόσωποι θα εκλέγονται με άμεση καθολική ψηφοφορία. Μα έτσι συνέβαινε και στο παρελθόν. Και μάλιστα ο εκπρόσωπος ήταν μόνο ένας. Μας λέτε επίσης πως οι εκπρόσωποι δεν θα είναι μέλη συνδικαλιστικού σωματείου. Μα αυτό μπορεί να αντιμετωπιστεί με τον ελιγμό και την εναλλαγή μιας απλής κατανομής ρόλου. Το δεύτερο που ήθελα να προσθέσω είναι πως το νομοσχέδιο μας αποκόπτει από τα ισχύοντα και τις διεργασίες στο ραδιοτηλεοπτικό χώρο της Ευρώπης και ευρύτερα στον ανεπτυγμένο κόσμο. Πουθενά δεν υπάρχει αρμόδιος υπουργός, ενώ ο διορισμός από αυτόν του ΔΣ είναι μια άγνωστη πρακτική. Στην πλειοψηφία των περιπτώσεων υπάρχει διπολικό σχήμα διακυβέρνησης για να διασφαλίζει την ανεξαρτησία. Η συνδίκηση δεν υφίσταται. Παντού γίνονται λεπτομερείς αναφορές στο στρατηγικό και επιχειρησιακό σχέδιο το οποίο εξυπηρετούν οι άλλοι σχεδιασμοί. Παντού υπάρχει μεσολαβητής, συνήγορος δηλαδή του θεατή και του ακροατή. Παντού υφίσταται αξιόπιστη επιτροπή δεοντολογίας και το κυριότερο, οι δημόσιες ραδιοτηλεοράσεις παντού υπάρχουν προς όφελος των πολιτών και όχι για να εξυπηρετούν την κυβέρνηση και τους υπαλλήλους τους. Δυστυχώς πρέπει να το πω. Αν το νομοσχέδιο εγκριθεί ως έχει, θα οδηγήσει στην ελληνική δημόσια ραδιοτηλεόραση κοντά στα αντίστοιχα πρότυπα υπανάπτυκτων ή και αυταρχικών κρατών. Θα μας μετατρέψει και σε αυτό το τομέα δυστυχώς σε μια καθυστερημένη απόφυση της Ευρώπης. Στην Επιτροπή καταθέσαμε 10 συγκεκριμένες τροποποιήσεις που θεράπευαν πολλά από τα ελαττώματα του νομοσχεδίου στα οποία αναφέρθηκα προηγουμένως. Παρά τις συνεχείς διαβεβαιώσεις και σήμερα του Υπουργού για τη συνενετική του διάθεση, υπήρξε μια επιμονή στις διατάξεις του νομοσχεδίου που προωθούν μια ραδιοτηλεόραση κατ' όνομα δημόσια
και στην ουσία κυβερνητική και υπουργική, η οποία επιπλέον θα έχει εξ αρχής μείζον πρόβλημα οικονομικής βιωσιμότητας και θέμα αριθμού και ποιότητας προσωπικού. Η αποδοχή από τον Υπουργό μιας από τις 10 τροποποίησεις που καταθέσαμε, αυτής, δώστε μου παρακαλώ κύριε Πρόεδρε 1 με 2 λεπτά μονάχα. Μιας λοιπόν από τις 10 τροποποίησεις που καταθέσαμε, αυτής για την κατάργηση του πλαφών του 25% για τις εξωτερικές παραγωγές, πλαφών που υπάκουε στην παγκοσμίως πρωτότυπη αντίληψη ότι ο δημόσιος φορέας μπορεί να παράγει μόνος του το μέγιστο ποσοστό του προϊόντος που εκπέμπει, δεν αλλάζει αυτή μας την εκτίμηση. Τις επανακαταθέτουμε λοιπόν και στην Ολομέλεια και ελπίζουμε ότι ο Υπουργός και η κυβέρνηση θα αποδεχτούν και θα ξανασκεφτούν κάποια από αυτά. Αλλιώς φοβόμαστε ότι δημιουργείται πάλι μια εντελώς συγγενή εταιρεία και φοβόμαστε ότι ο νεολογισμός, η ΕΝΕΡΘ, ο οποίος κάνει θράψη στα κοινωνικά δίκτυα για το νομοσχέδιο, δεν θα είναι υπερβολικός. Και όσον αφορά την ψήφο μας, στην Επιτροπή επιφυλαχθήκαμε ενώπις Ολομέλειας, επιφυλασσόμαστε και μέχρι το τέλος της συζήτησης. Εάν όμως επιμείνετε, τότε δεν μας μένει άλλος δρόμος από την συνολική καταψήφιση. Τέλος, με χαρά ακούσαμε κύριε Υπουργέ και λίγο πριν την βούλησή σας για νομοθετική ρύθμιση τακτοποίησης του σκανδαλώδους τοπίου των ραδιοτηλεοπτικών συχνοτήτων. Θυμίζω ότι κατά τη διάρκεια της συζήτησης στην Επιτροπή το ποτάμι το έθεσε ως ένα ζήτημα τιμής του πολιτικού μας συστήματος για να τελειώνουμε πια με αυτήν την αναξιοπιστία την οποία δημιουργούμε στην κοινωνία στη σχέση με τους ιδιοκτήτες των ΜΜΕ και τον τρόπο λειτουργίας μέχρι σήμερα των καναλιών και των ραδιοφωνικών σταθμών πανελλαδικής εμβέλειας. Χαιρετίζουμε λοιπόν αυτή τη δέσμευση. Έχουμε όμως μια παρατήρηση ότι δεν χρειάζεται νομοθετική ρύθμιση. Αρκεί η έκδοση ενός προεδρικού διατάγματος και μια υπουργική απόφαση, έτσι όπως προβλέπει ο ισχύον νόμος. Ζητείτε όμως κάτι άλλο, γιατί προαπαιτούμενο αυτής της ρύθμισης είναι επιτέλους να τακτοποιήσουμε ένα άλλο σκάνδαλο που μας κυνηγάει πάνω από 10 χρόνια. Δηλαδή την νομιμότητα λειτουργίας του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Και νομίζουμε, κύριε Υπουργέ, ότι η παρούσα Βουλή μπορεί να διασφαλίσει την πολύ αυξημένη πλειοψηφία που απαιτείται, των 4/5 δηλαδή της Επιτροπής Θεσμών και Διαφάνειας, έτσι ώστε επιτέλους να επιλέξει το Συμβούλιο, το νόμιμο Συμβούλιο, το νόμιμο Διοικητικό Συμβούλιο του ΕΣΟΥΡΟΥ, αρκεί βεβαίως η πρόταση την οποία θα φέρει η κυβέρνηση να είναι μια πρόταση για πρόσωπα κύρους, ανεξαρτησίας, αξιοκρατίας. Και τα κόμματα της αντιπολίτευσης ας πάρουμε την ευθύνη του να στηρίξουμε ή να μην στηρίξουμε το νέο αυτό συμβούλιο, έτσι ώστε να αποκατασταθεί στοιχειωδώς η νομιμότητα στη λειτουργία του που είναι καθοριστική. Παρακαλώ, θα ήθελα για τα πρακτικά να καταθέσω αυτό. Σας ευχαριστώ πολύ. Είτε και τι είναι αυτό που καταθέτετε, κύριε Δανέλη. Ναι, είναι οι προτάσεις τις οποίες καταθέτει το ποτάμι, οι προτάσεις τροποποιήσεων συγκεκριμένων 9 άρθρων του νομοσχεδίου. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.